ανάγνωση του λάθους που έκανε στα τρένα της 11 και τον πέρασε τότε ο Μάρκετ και ο Ρώση. Τώρα ο Μαρκ Μάρκετ κρατάει την πρωτοπορία με τον Ανδρέα Δονησιώτο να κάνει έναν ακόμη καταπληκτικό αγώνα, μια πολύ καλή εκκίνηση. 2-5-0 κάνει τώρα τον ταχύτερο γύρο ο Μαρκ Μάρκετ. Είμαστε ακόμη πολύ ψηλά σε χρόνους από το 2-5 εκτός για τον Βαλεντίνο Ρώση. Ο Βαλεντίνο Ρώση ξεκινάει άσχημα και τον αγώνα αυτό και το πρωτάθλημα πια μετά από τον καλό, μετά από την τύχη που είχε στον αγώνα της Αργεντινής. Για να το ξαναδούμε, ο Βαλεντίνο Ρώση πέφτει σε ένα σημείο εκεί στα συνεχόμενα εσάκια που δεν μπορώ να καταλάβω. Για να δούμε τι έχει γίνει εκεί. Πλαγιάζει λίγο παραπάνω, όπως φαίνεται από την κάμερα του